τον φέρουν στον τόπο Γολγοθά, που μεταφραζόμενο σημαίνει τόπος κρανίου, και του έδιναν να πιει κρασί ανάμεικτο με σμύρνα ως αναισθητικό, αλλά αυτός δεν το δέχτηκε. Και αφού τον σταύρωσαν, μοίρασαν μεταξύ τους τα ενδύματά του, ρίχνοντας κλήρο για αυτά, για το ποιος και τι θα πάρει. Ήταν δε ώρα 9 το πρωί όταν τον σταύρωσαν, και ως αιτία της καταδίκης του ήταν γραμμένη επιγραφή «Ο βασιλεύς των Ιουδαίων», και μαζί του σταυρώνουν 2 ληστάς, ένα από τα δεξιά και ένα από τα αριστερά του, και εκπληρώθηκε το γραφικό χωρίο που λέγει «Και μεταξύ των ανώμων υπολογίστηκε». Στέφανο, εξακανθώ περί τίθεται ο των αγγέλων βασίλες, ψευδή ορφήραν περιβάλλεται ο περιβάλλον τον ουρανό. Ράπισμα κατεδέξατο ο εν Ιορδάνη ελευθερώσας τον Αδάμ. Ήλις προσιλώθη ο νυμφίος της Εκκλησίας. Λόγοι εκεντήθη ο Υιός της Παρθένου. Προσκυνούμεν σου τα πάθη, Χριστέ. Δείξον και την ενδόξον σου Ανάσταση. Λοιπόν, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Εμείς ευχαριστούμε. Ευχαριστώ. Φιλοξενία.